Καλησπέρα σας. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση, κυρίως στην πρόεδρο του Πολιτιακού Εργαστηρίου Ιστορίας. Επίσης, όλους τους επισήμους, τους μη προσκεκλημένους και ανθρώπους που βρίσκονται στην αίθουσα σήμερα. Είναι ένα πολύ ιδιαίτερο θέμα, το οποίο έχει αρκετές δυσκολίες ως προς την προσέγγιση του, κυρίως γιατί έχουμε ένα πολύ περιορισμένο αριθμό πρωτογενών πηγών που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για την ενδελεχή έρευνα αυτού του θέματος. Παρ' όλα αυτά, θα προσπαθήσω να παρουσιάσω όσο το δυνατόν καλύτερα και συντομότερα το έργο της τεράστιας αυτής προσωπικότητας, της Έμμας Κούσμαν, της οποίας το έργο βεβαίως ξεκινάει περίπου 25 χρόνια πριν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Αυτό πρέπει να το πούμε. Αυτό που συμβαίνει εδώ στην Κόρινθο είναι απλά η κορονίδα, το επιστέγασμα μιας τεράστιας ανθρωπιστικής προσπάθειας που ξεκίνησε το 1899 από την Τουρκία. Το πρώτο slide έχει σχέση βεβαίως όχι με την Κούσμαν, όπως βλέπετε, με ένα μεγάλο τεράστιο τεχνικό έργο που ξεκίνησε το 1881 και τελείωσε το 1893, αλλά ήταν αυτό το έργο που τράβηξε για πρώτη φορά γύρω στους 3.000 Αρμένιους εργάτες. Ήταν πολύ μεγάλος ο αριθμός των εργατών από την Αρμενία που ήρθαν για να εργαστούν στο κανάλι αυτό του Λυσνίου στη Διόρυγα, που τελείωσε ακριβώς σχεδόν 30 χρόνια πριν την εισρωή των ορφανών από την Αρμενία, κυρίως στον Κορινθιακό κόλπο. Και εδώ υπάρχει και μια μικρή τραγική ειρωνία σε αυτό το πορτρέτο, το οποίο ζωγραφίζει το μικρό Ορφανόπουλο στο ορφανοτροφείο της Κορίνθου υπό την επίβλεψη της Έμμα Κούσμαν. Ζωγραφίζει τον Ισθμό, τη διόρυγα του Ισθμού, μέσα από την οποία το ίδιο πέρασε για να φτάσει στο λιμάνι της Κορίνθου και να αποβιβαστεί στην πόλη πριν φτάσει στο ορφανοτροφείο. Όμως όλα ξεκινήσαν από αυτή εδώ την νεαρή γυναίκα, η Έμμα Κούσμαν, η οποία γεννήθηκε το 1863, μάλλον θα δείξω εδώ κάποια στοιχεία που μπορεί να αλλάζουν το έτος γέννησής της, στο Πέρλικτον της Νέας Υόρκης, στην βόρειο-δυτική πλευρά της πολιτείας της Νέας Υόρκης. Τελείωσε παιδαγωγική σχολή και εργάστηκε ως δασκάλα πριν ακολουθήσει λίγο πολύ αυτό που πάντα ήθελε να κάνει, να βοηθήσει ανθρώπους σε ανάγκη. Σπούδασε στην περίφημη τότε και σήμερα σχολή νοσηλευτική στο Πανεπιστήμιο Πάτερσον της Νέας Ιερσέης, στη Νιου Τζέρσι. Και εδώ θα πρέπει να δώσουμε μια μικρή λεπτομέρεια. Μέχρι περίπου το 1893 η νοσηλευτική για τις γυναίκες ήταν ό,τι πιο κοντά στην ιατρική σχολή. Μετά το 1893 οι πρώτες γυναίκες στην Αμερική εισήχθησαν στις ιατρικές σχολές. Μέχρι τότε μόνο η νοσηλευτική ήταν η επιστήμη που μπορούσε κάποιος να προσεγγίσει λίγο την ιατρική, αν ήταν γυναίκα. Το 1892 μεταβαίνει στις Μεσογειακές Πολιτείες, στο Kansas City, όπου αναλαμβάνει προϊσταμένη νοσηλευτικής και καθηγήτρια νοσηλευτικής στο State College. Εκεί μάλιστα θα πάρει περαιτέρω μαθήματα φαρμακολογίας αλλά και ψυχολογίας της γυναίκας, η οποία θα τα χρησιμοποιήσει, όπως θα δούμε λίγο στη συνέχεια. Το 1899 για πρώτη φορά θα προσκληθεί να συμμετάσχει σε ένα φιλανθρωπικό, παρόλα αποστολικό έργο, να μεταβεί στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, στην πόλη Ταλάς της Κεσαρίας, και εκεί να γίνει προσταμένη της νοσηλευτικής του νοσοκομείου που λειτουργούσε εκεί. Αυτό είναι ένα επίσημο έγγραφο από τα Αμερικανικά Νοσηλευτικά Αρχεία. Είναι η πρώτη αίτηση διαβατηρίου της Έμμα Κούσμαν. Σας είπα πριν ότι η ημερομηνία γέννησης της ίσως να μην είναι το 1963. Εδώ στην αίτηση αυτή εμφανίζεται 20 Ιουλίου του 1864. Έχουμε μια μικρή διαφορά ενός έτους, η οποία θα επαναληφθεί σε μια επόμενη αίτησή της. Θα βρεθεί λοιπόν στην Κεσάρια το 1899, όπου θα παραμείνει για πάνω από 10 χρόνια, όταν το 1911 θα αποδεχτεί την πρόσκληση να ιδρύσει, να φτιάξει από την αρχή λίγο πολύ ένα καινούργιο νοσοκομείο, ένα ίδρυμα στο Κόνιο, στα Κόνια, πάλι μέσω της Αμερικανικής Ανθρωπιστικής Βοήθειας. Αυτό είναι το συγκεκριμένο νοσοκομείο που ίδρυσε και διοίκησε η Έμμα Κούσμαν από το 1911 στην Τουρκία. Εκεί λοιπόν τα Κόνια
ήταν ιδιαίτερο μέρος, όταν ξέσπασε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, έγινε το μεγάλο κέντρο κράτησης στρατιωτών που πολεμούσαν ενάντια στη Οθωμανική Αυτοκρατορία, κυρίως Βρετανών, Γάλλων και λοιπόν υπηκόων της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Εκεί βεβαίως επιτέλεσε ένα καινούριο ρόλο, πέρα από το διοικητικό και νοσηλευτικό, είχε ένα ιδιαίτερο διπλωματικό ρόλο, ήταν η επίσημη διπλωμάτης 17 χωρών, καθώς όλοι οι υπόλοιποι ξένοι υπήκοοι είχαν αναγκαστεί να φύγουν από συγκεκριμένη πόλεμο και την Οθωμανική Αυτοκρατορία εκείνη την εποχή. Ήταν πολύ ιδιαίτερη αυτή η σχέση που ανέπτυξε με την τοπική κοινωνία. Και βεβαίως εδώ αυτή είναι η σημαντική φωτογραφία, γιατί στη μέση της φωτογραφίας, ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό, ένα πρόσωπο το οποίο έχει σημασία, είναι αυτός πίσω από τον Κωνσταντίν Γκούσμαν, ονομάζεται Lucius Taylor και είναι ο προσωπικός της γραμματέας, λειτουργήσε ως τέτοιος μέχρι την εποχή που μεταφέρθηκε στην Κωνσταντινούπολη. Τον αναφέρω γιατί είναι κάτι εντελώς καινούργιο που δεν έχει μελετηθεί. Ο Taylor άφησε ένα τεράστιο αρχείο με αλληλογραφία, με φωτογραφίες και λοιπά τεκμήρια, το οποίο δεν έχει μελετηθεί αυτή τη στιγμή από κανένα ερευνητή, βρίσκεται στη Μασαχουσέτη των ΗΠΑ. Συνάμα με τις διπλωματικές της και διοικητικές της ασχολίες, για πρώτη φορά στα Κόλυνα θα αρχίσει να λειτουργεί ένα Γκούσμαν, ένα τύπης ορφανοτροφείο, περισυλλέγοντας τα παιδιά τα οποία κυρίως αρμενικής καταγωγής είχαν εκτοπιστεί από τις πόλεις και τα σπίτια τους, είχαν χάσει τους δικούς τους, ιδιαίτερα μετά το 1915 και την άψη των διωγμών από τις Οθωμανικές αρχές. Μάλιστα, αυτή η τάξη του 1918, η απολυτήρια τάξη, αυτό που έκανε η Γκούσμαν θεώρησε ειδικά για τα κορίτσια ότι θα ήταν αρμενικής καταγωγής, ότι θα ήταν ιδιαίτερα σημαντικό για την καριέρα τους να πάρουν μια νοσηλευτική εκπαίδευση. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο, έχοντας μάθει τουρκικά, μετέφρασε και πολλά εγχειρίδια νοσηλευτικής από την αγγλική στην τουρκική γλώσσα που χρησιμοποίησε στη συνέχεια. Μετά τα Κόλυνα θα λάβει την πρώτη πρόσκληση από τη Μία Ελίστη Relief, εκεί θα συνεργαστεί για πρώτη φορά με τη Μία Ελίστη Relief και θα μεταβεί στην Κωνσταντινούπολη, θα αναλάβει υπεύθυνη όχι ενός, αλλά δύο ορφανοτροφείων. Το ένα ήταν στο Μιχώρη, η Νεοχώρη, το βλέπετε εδώ το ορφανοτροφείο, την πόλη που πέρασε και ένα διάστημα ο ίδιος ο Καβάφης ως νεαρό παιδί και έγραψαν τα πρώτα του ποίηματα, στα παράλια του Βοσπόρου. Το δεύτερο ήταν στο Βογάτσικο, πολύ κοντά στο Μιχώρη και αυτό. Και βεβαίως αυτό που θα κάνει, έχοντας υποτεπίβλεψη περίπου 2.000 παιδιών σε αυτά τα δύο ορφανοτροφεία, θα λάβει και μια ύψιστη θέση στην σχεδόν νεοσύστατη κοινωνία των Εθνών εκείνη την εποχή, το 1921, θα γίνει μέλος της Τριμελής Επιτροπής υπεύθυνη για τις εκτοπισμένες γυναίκες και παιδιά εκείνης της εποχής. Βλέπετε κάποια έγγραφα από την κοινωνία των Εθνών. Η Εύα Γκούσμαν έπαιξε πρωταγωνιστικό ρόλο. Αναφέρθηκε, θα ενημερώσει και η Ελευθερία λίγο σε αυτό το θέμα, στην δημιουργία και λειτουργία αυτό που ονομαζόντουσαν neutral houses, τα ουδέτερα σπίτια, τα οποία βασικός σκοπός ήταν η περισυλλογή γυναικών αρμενικής και ελληνικής καταγωγής και γυναικών και παιδιών ορφανών, τα οποία είχαν απαχθεί λίγο πολύ από τις Οθωμανικές αρχαίες οικογένειες κλπ. Και μέσα σε αυτά τα ουδέτερα σπίτια γινόταν μια συνέντευξη με τη συμμετοχή της Τριμερούς Επιτροπής, έναν υπεύθυνο από την Εκκλησία της Αρμενίας, έναν υπεύθυνο από το Πατριαρχείο, το Ορθόδοξο Ελληνικό Πατριαρχείο, για να αποφανθούν αν πράγματι αυτές οι γυναίκες και τα παιδιά είχαν αρμενική ή ελληνική ταυτότητα. Κάτι το οποίο μέσα από τα γράμματα της κοινογραφίας ήταν ιδιαίτερα δύσκολο να αποδειχθεί και ήταν αγωνιώδεις προσπάθειες που κατέβαλαν, καθώς σε μία από τις επιστολές της περιγράφει λίγο πολύ και το σύνδρομο της Στοκχόλμης, που κάποιοι από αυτά τα άτομα είχαν υποστεί, μη θέλοντας να αποδεχτούν τη διαφορετική τους ταυτότητα. Θέλουν να κρατήσουν ένα οθωμανικό background και αυτό ήταν ιδιαίτερα δύσκολο για την Επιτροπή. Σιγά σιγά όμως, καθώς ήδη τα γεγονότα
στον ελληνοτουρκικό πόλεμο φτάνανε σε μια κορύφωση με την καταστροφή της Μύρνης κυρίως. Η Έμα Κούσμαν βγάζει διαβατήριο, μάλλον ανανεώνει το διαβατήριό της για δεύτερη φορά, βλέπετε εδώ τη δεύτερη της διαβατηρίου, προετοιμαζόμενη λίγο πολύ για το ταξίδι στο Αιγαίο. Και εδώ βλέπετε ένα από τα τηλεγραφήματα που έχουν διασωθεί. Η Έμα Κούσμαν ήταν η τελευταία υπεύθυνη ορφανοτροφείου της Νέα Ελευθερία, η οποία ανεχώρησε από την Κωνσταντινούπολη, όπως βλέπετε εδώ, με 1.200 παιδιά στις 21 Δεκεμβρίου. Μάλιστα, ξέρουμε και το πλοίο Σεάνια που έπεσε από την Κωνσταντινούπολη. Μάλιστα, δύο φωτογραφίες που διαψώζονται στα Αμερικάνικα Ομοσπονδιακά Αρχεία, ίσως να έχουν άμεση σχέση με αυτά τα παιδιά, τα τελευταία παιδιά, τα ορφανά από την Αρμενία, που έφυγαν μαζί με την Κούσμαν εκείνες τις ημέρες. Η πολιτική της Νέα Ελευθερία, όπως ήδη έχουμε ακούσει, είχε άμεση σχέση με την δημιουργία δομών και στον ελληνικό χώρο. Το ταξίδι από την Κωνσταντινούπολη για την Κούσμαν, μαζί με τα παιδιά, θα σταματήσει σε πρώτη φάση στη Σύρο, όπου διέμεινε εκεί όμως με 5.000 παιδιά υπό την υποπτία της μόλις για λίγες μέρες, καθώς η δομή δεν ήταν ικανή να υποστηρίξει την διαβίωση και την επιβίωση, αν προτιμάτε, αυτών των παιδιών. Αμέσως λοιπόν επιλέχθηκε η Μητρόπολη της Εδιψού με την ξενοδοχεία της εκεί, ώστε να στεγάσουν έστω προσωρινά ένα μέρος αυτών των παιδιών. Παρέμεινε εκεί λοιπόν μέχρι και τα τέλη Απριλίου. Στις μεγάλες Μητροπόλεις, όπως το Λουτράκι και στην Εδιψό, χρησιμοποιήθηκαν τα ξενοδοχεία, αλλά υπήρξε στεναρή αντίσταση από την τοπική κοινωνία και τους ξενοδόχους, καθώς θέλουν να μπουν στην τουριστική σεζόν του καλοκαιριού και έτσι αναγκαστικά, όπως και από το Λουτράκι, έτσι και από την Εδιψό, τα ορφανά αυτά έπρεπε να φύγουν και να βρουν έναν άλλο πιο μόνιμο τόπο εγκατάστασης. Το οποίο και όπως βλέπετε στη συνέχεια ήταν για ένα μεγάλο αριθμό αυτών των ορφανών η Κόρινθος, περίπου 3.000 ορφανά, σιγά σιγά θα μεταφερθούν από τις αρχές Μάρτη του 1923 στην Κόρινθο. Μάλιστα, εμφανίζεται ως τέτοια η πολιτική της Νέα Ελευθερία, ώστε να χρησιμοποιήσει ιστορικούς θρησκευτικούς χώρους, ώστε να αναδείξει λίγο πολύ αυτή την προσπάθειά της που είχε και φιλανθρωπικό ή αποστολικό πρόσημο. Γι' αυτό διαλέχθηκαν πόλεις όπως η Καβάλα, η Βέρεια, η Θεσσαλονίκη και η Κόρινθος ως κέντρα αποκατάστασης αυτών των παιδιών. Αρκετές πηγές από τον τύπο της εποχής δεν έχουμε. Αυτό δυσκολεύει λίγο την δικιά μας έρευνα. Παρ' όλα αυτά, υπάρχει μια κορυφιακή εφημερίδα που ενημερώνει το αναγνωστικό κοινό για το τι συμβαίνει εκείνες τις μέρες που καταφθάνουν τα παιδιά και αποβιβάζονται στο λιμάνι της Κορίνθου. Η κορυφιακή ηχό δεν σώζεται σε κανένα της εποχής εκείνης του 1923 σε κανένα αρχείο της Ελλάδας. Παρ' όλα αυτά, είμαστε τυχεροί γιατί αποσπάσματα του απεσταλμένου της κορυφιακής ηχού δημοσιεύονται στην πρωινή σε μια αθηναϊκή εφημερίδα και έτσι έχουν κάποια ψήγματα αυτής της απόβασης, η οποία, όπως καταλαβαίνετε, ήταν ένα ιδιαίτερο φαινόμενο, καθώς οι Κορίνθιοι βλέπανε σχεδόν καθημερινά, σε 3 δόσεις μάλλον, χιλιάδες παιδιά να προβάζονται στο λιμάνι και να οδεύουν σιγά σιγά προς το κέντρο, όπου θα παραμείνουν για ένα αρκετά μεγάλο διάστημα. Μάλιστα, ο συγγραφέας του συγκεκριμένου άρθρου κάνει και μια αρκετά συγκινητική γράφει μια αρκετά συγκινητική παράγραφο για αυτή την αποβίβαση. Ρίχνει συγκινήσεως καταλαμβάνουν τους φιλανθρώπους των Κορινθίων, βλέποντας τα θύματα της κεμαλικής κυριολίας να αφικνώνται στον τόπο του. Εις το κατηφές και μελαγχολικών πρόσωπων των, εις το περίπου των νοσταλγικών βλέμμα, διαχαράζονται οι σκέψεις και εμείς κάποτε είχαμε και πατρίδα και γονείς. Αλλά τώρα είμαστε εδώ πέρα, απορφανισμένοι και ζούμε σαν απολυρώτα πρόβατα. Στον τόπο σας ζητούμε προστασία και προπάντως παρηγοριά. Αυτό είναι τα λόγια που γράφει ο ίδιος συγγραφέας, βλέποντας ανατετράδες τα μικρά ορφανά,
να βαδίζουν σιγά σιγά προς το χώρο που θα παραμείνουν για ένα αρκετά μεγάλο διάστημα. Ποιος είναι αυτός ο χώρος όμως, για να πούμε λίγο τη συντοπογραφία της πόλης της Κορίνθου? Γνωρίζουμε ότι είναι ο παλιός στρατώνας της Κορίνθου, το βλέπουμε σε κάποια ποστάρι της εποχής. Κάποιοι από εσάς ίσως να αναγνωρίσετε, μάλλον δεν αναγνωρίζετε, καθώς δεν υπάρχει αυτό το κτίριο και δεν υπάρχει για πολλές δεκαετίες τώρα. Ήταν μάλιστα μια συστάδα κτίριων, το όσο γνωρίζουμε από άλλες πηγές, ήταν 6 πέτρινα κτίρια και 6 ξύλινα κτίρια, η αρχική δομή η οποία στέγασε αυτά τα 3.000 παιδιά που είχαν με την Κούσμα. Εδώ βλέπετε μια εσωτερική φωτογραφία του εσωτερικού του κυρίως κεντρικού κτηρίου με τα παιδιά μέσα. Και εδώ είναι ακριβώς ο χώρος, σας δίνω σε ένα χάρτη το οποίο προέρχεται από βρετανική φωτογραφία του 1945, άλλη φωτογραφία. Βλέπετε ότι οι κυρίως δομές κεντρική ήταν σε αυτό το σημείο της Κορίνθου και η δεύτερη ήταν σε αυτό εδώ ακριβώς το σημείο. Θα εξηγήσω το πρώτο σημείο αργότερα τι εστί. Στη σημερινή τοπογραφία της πόλης είναι η συστάδα των σχολείων του πρώτου γυμνασίου Λυκείου, νομίζω βρίσκονται εκεί, και η περιοχή του στρατοπέδου που άπτεται της παλαιάς Εθνικής Οδού Αθηνών Πατρών. Εκεί βρίσκονται τα κτίρια τα οποία, επαναλαμβάνω, δεν επέζησαν μέχρι και το 1945. Είχαν όλα καταστραφεί ή αποδομηθεί, αν προτιμάτε. Εδώ βλέπετε κάποιες φωτογραφίες. Είναι συγκεκριμένος ο αριθμός των φωτογραφιών που έχουμε με την Κούσμα, τα ορφανά και τις εγκαταστάσεις. Εδώ είναι ένα ξύλινο κτίριο. Κάποιες άλλες φωτογραφίες, πέτρινα κτίρια, ξύλινα κτίρια. Ξέρουμε ότι στη συνέχεια δημιουργήθηκαν και κάποιες άλλες προσωρινές δομές για τη στέγαση, για τη σύντηση, κυρίως όμως για την περίθαλψη. Εδώ είναι μια φωτογραφία της εποχής με τα ορφανά. Αυτό είναι το περίφημο σανατόριο. Υπήρχαν πολλά ερωτηματικά για το πού ήταν το σανατόριο. Με το που φτάσανε, χρειαστήκαν, επειδή μαζί τους είχαν και παιδιά που έπασαν από φυματίωση, έπρεπε να βρεθεί ένας χώρος και φτιάχτηκε ένα προσωρινό σανατόριο στην άκρη ακριβώς των εγκαταστάσεων αυτών. Πάνω από 20 παιδιά είχαν ανάγκη την περίθαλψη εκείνη την εποχή. Η ίδια η Κούσμα, η οποία έφτασε αρχές Ιουνίου με το τρίτο μέρος των παιδιών από την Ελλειψό, ήταν και αυτή που πρώτη από όλους ίσως υπέφερε από την ελονοσία, μαζί με περίπου το 50% των ορφανών που κατέφτασαν. Δηλαδή, που φτάσαν στην πόλη της Κορίνθου, είχαν να αντιμετωπίσουν ένα τεράστιο πρόβλημα υγείας, μια σχεδόν επιδημία ελονοσίας. Όταν ξαναγράφει στα κεντρικά της Νέα Relief από την Κορίνθο τον Αύγουστο του 1923, έχοντας περάσει 3 εβδομάδες στην Ελβετία για αποκατάσταση της υγείας της και όχι μόνο. Στην Ελβετία πήγε στη Γενέβη για να αποδώσει την παρέτησή της από την Τριμελή Επιτροπή Εκτοπισμού Ορφανών και Γυναικών, που σας είπα καθότι δεν μπορούσε πλέον να εργαστεί σε αυτόν τον φορέα. Επέστρεψε πίσω στην Κόρινθο και προσπάθησε να συμμαζέψει την κατάσταση, η οποία όμως συνέχιζε να παραμείνει δύσκολη. Και έγινε πολύ πιο δύσκολη γιατί η πολιτική κατάσταση στην περίοδο εκείνη ήταν δύσκολη. Είχε να αντιμετωπίσει αυτή τη φορά στρατιωτικά τμήματα, μια επανάσταση στο λεγόμενο κίνημα Λεωναρδόπουλου Γαργαλίδη από τις 24 μέχρι 27 Οκτωβρίου. Αυτή είναι μια πολύ σπάνια φωτογραφία από το κέντρο της Κορίνθου, όπου έχει μεταβεί μια μεραρχία του περιβολικού με αρχηγό τους ένα γνωστό από την Κορινθία, το σοφικό Κορινθία, τον Κωνσταντίνο Μανιαδάκη, που συμμετέχει σε αυτήν την επανάσταση. Από τις 24 μέχρι τις 27 Οκτωβρίου, το πεδίο του στρατώνα που γέμισε πάλι με στρατιώτες, επαναστάτες, αυτή τη φορά, βομβαρδίστηκε αμυνιώς από το πυλικό Κιλκής που είχε πυροβολήσει στο Καλαμάκι, δημιουργώντας μια κριτική πραγματικά κατάσταση και για τα ορφανά και για την Κούσμα, η οποία μάλιστα ανέλαβε διπλωματική τέλος πάντων προσπάθεια και κατάφερε, όπως λέγεται στη συνέχεια, να μεταπίσει τους επαναστάτες να φύγουν, οι οποίοι στη συνέχεια πήγαν στην Ακροκόρυφη και εκεί υπήρξαν κάποιες μάχες και αρκετοί νεκροί για το κίνημα αυτό.
Όπως βλέπετε εδώ και στις μελέτες της εποχής, η Κόρινθος ήταν στο επίκεντρο, καθότι όλη η Επανάσταση, τέλος πάντων, είχε επικεντρωθεί σε αυτό ακριβώς το σημείο. Όταν τελειώσαμε όλα αυτά, το μεγάλο μέλημα ήταν, όπως ακούσαμε και προηγουμένως στην Ελευθερία, λίγο πολύ η αποξήρανση των ελιών. Έχουμε αρκετές φωτογραφίες εκείνη την περίοδο του 23 μέχρι 24, μια έντονη προσπάθεια που κατοικάδες ορφανά συμμετείχαν ενεργά από φωτογραφίες της εποχής στη διάνοιξη τέλος πάντων αυλακιών και την αποξήρανση των ελιών της περιοχής. Πώς λειτουργήσε όμως το ορφανοτροφείο, αυτή η δομή με τα 3.000 περίπου ορφανά? Ένα κύριο μέρος της λειτουργίας είναι να κάνει την διδασκαλία και την εκπαίδευση στις πρωινές ώρες, γενικές εργασίες με μεσημεριανές ώρες, επαγγελματική εκπαίδευση, τουλάχιστον 3 ώρες την ημέρα και στο τέλος ώρες για αθλητισμό και ψυχαγωγία για τα νεαρά ορφανά, τα οποία έχουν χωριστεί βεβαίως σε 2 ομάδες, σε αγόρια και κορίτσια εκείνη την εποχή. Εδώ βλέπετε μια φωτογραφία από μια σχολική τάξη μέσα στο ορφανοτροφείο Κορίνθου. Μάλιστα, από ό,τι γνωρίζουμε από τις πηγές μας, λειτουργούσαν 2 διαφορετικά σχολεία. Ένα ελληνικό που ακολουθούσε ακριβώς το ελληνικό πρόγραμμα και ένα αρμενικό το οποίο έκανε μαθήματα στα αρμενικά και στα αγγλικά και είχε και 2-3 ώρες ελληνικά κάθε μέρα, καθότι ήταν μέσα στη φιλοσοφία της Νέας Ηλίβ ότι αυτά τα παιδιά θα απορροφόντουσαν από την τοπική ελληνική κοινωνία, άρα έπρεπε να ξέρουν ελληνικά πολύ καλά. Εδώ εργασίες καθαριότητας, το ορνηθοτροφείο βεβαίως για τη διατροφή και βεβαίως όπως γνωρίζουμε η Κούσμαν είχε πολλά κορίτσια τα οποία ήθελε να τα μοιήσει μέσα στο λειτουργήμα της νεοσυλλευτικής. Εδώ βλέπουμε πρώτες βοήθειες για το τράχωμα από νεαρά αρμενόπουλα, μεταλλουργία, σιδηρουργία, υφαντουργία, ραπτική και ξυλουργική και ξυλοτεχνία, τα οποία ήταν στο πιο σημαντικό από αυτά τα επαγγέλματα τα οποία εκπαιδεύονταν τα νεαρά παιδιά στον τόπο. Θέατρο, μουσική, η γνωστή μπάντα του ορφανοτροφείου, η οποία μάλιστα από πηγές ξέρουμε ότι συμμετείχε και στις γιορτές που έκανε η πόλη της Κορίνθου εκείνη την εποχή και βεβαίως πολιτιστικά ιστορικά ταξίδια όπως εδώ στην αρχαία Κόρινθο, στην Πυρήνη, ήταν πολύ στενή σχέση που είχε η Κούσμαν και με τους Αμερικανούς αρχαιολόγους. Βεβαίως, πληροφορίες που αντλούμε για την καθημερινότητα των παιδιών στο ορφανοτροφείο έρχονται από πολλές επιστολές που έχουμε, κάποιες από αυτές μάλιστα εκδίδονται και σε αμερικανικές εφημερίδες. Μια πολύ σημαντική είναι αυτή της Μαρία Πανουραγιάν, η οποία βρίσκεται με την Αμερικάνικη Αρχαιολογική Σχολή στη Ρώμη το καλοκαίρι του 1925 και για να δει ακριβώς αρμένικης καταγωγής που οι γονείς είχαν φύγει ήδη από το 1895 στο Όρεγκον της Αμερικής, για να δει ακριβώς αυτά τα αρμενόπουλα στην Κόρινθο, κάνει το ταξίδι Ρώμη-Κόρινθο για να βιώσει αυτό ακριβώς που βιώνουν και τα παιδιά στη δομή αυτή. Παίρνει λοιπόν η Μαρία στον πατέρα της, της γράφει. Η αρχική ιδέα για το τι είναι ένα ορφανοτροφείο είχε δημιουργήσει ένα στενάχωρο συναίσθημα για τα παιδιά που βρίσκονται εκεί, αλλά συνέβη σε μια κατάσταση εντελώς διαφορετική. Η γενικότερη ατμόσφαιρα του ορφανοτροφείου διαπνέονταν από ένα βαθύ αίσθημα χαράς αλλά και ευγνωμοσύνης. Για να είμαι ειλικρινής, δεν μπορούσα να φανταστώ ότι ένα τέτοιο μέρος θα μπορούσε να μοιάζει τόσο πολύ σαν μια μεγάλη ευτυχισμένη οικογένεια. Με τα λόγια της Μαρίας Πανουραγιάν και βεβαίως η πολύ γνωστή εικόνα, φωτογραφία κάπου ποστάλ που χρησιμοποιήθηκε ευρέως στην Αμερική για λόγους fundraising για να συλλεχθούν χρήματα για τα παιδιά του ορφανοτροφείου από τη γνωστή δεύτερη επιστολή προς Κορινθίους του Αποστόλη Παύλου, 1.8.11, που θέλουμε ημάς αρμοή αδελφοί. Τραβημένη μάλλον στην περιοχή που τώρα βρίσκεται το Μάρε West κοντά στον Αίγυπτο. Τι γίνεται όμως με αυτά τα παιδιά, τι γνωρίζουμε για αυτά τα παιδιά, ποια ήταν η οικονομική υποστήριξη που λάβανε. Πληροφορίες που παίρνουν από διάφορα έντυπα της εποχής, κατανοούμε ότι υπήρξε ένα έντονο πρόγραμμα υιοθεσίας.
εξ αποστάσεως βεβαίως. Αυτό που έκαναν πολλές ενορίες της Αμερικής ήταν ότι υιοθετούσαν κάποιο παιδί, στέλνοντας ένα συγκεκριμένο ποσό κάθε χρόνο για τα έξοδα διαβίωσης, ρουχισμού κλπ. Η Nearest Relief είχε το σλόγγαν $5 το μήνα για κάθε παιδί, αλλά το ποσό συνήθως που ζητούσαν για αυτές τις υιοθεσίες ήταν $100. Αυτό που δίδονταν ως αντιπαροχή, ως αντίδωρο στις ενορίες αυτές, κυρίως προτεσταντικές ενορίες της Αμερικής, ήταν ότι μπορούσαν να μετονομάσουν το παιδί, δίδοντάς τους όποιο όνομα θέλουν αυτοί. Έτσι λοιπόν, σε αυτή εδώ το μικρό αφράκι από Αμερικάνικη εφημερίδα, από την Κόρινθο, η Λουσίν Αγκαρμπιλιάν μετονομάστηκε από μια ενορία στη North Carolina σε Charlotte, Πότομα. Και βεβαίως, ίσως ποτέ να μην το έμαθε, γιατί ποτέ δεν πήγε στην Αμερική. Παρ' όλα αυτά, ξέρουμε για μία περίπτωση του παιδιού που υιοθετήθηκε και μετά μετέβη το ίδιο στη Μασαχουσέτη, εργάστηκε για την ενορία και πέρασε το υπόλοιπο της ζωής του εκεί. Αυτό είναι ένα μεγάλο ζητούμενο, τι γινόταν με τα παιδιά. Καθώς ξέρουμε δεν μπορούσαν να παραμείνουν ένα μεγάλο διάστημα, οι ηλικίες που μπορούσαν να παραμείνουν στις δομές αυτές ήταν από 4 μέχρι 15 χρονών. Μόλις έφτανε το 16ο χρόνο της ηλικίας τους, έπρεπε να αποδεσμευτούν από αυτές τις δομές. Ποια είναι αυτά τα παιδιά, αυτό είναι το άλλο μεγάλο ερώτημα που σαν ερευνητές έχουμε. Δυστυχώς ούτε το Nearest Relief Foundation, το μουσείο, κανένας άλλος φορέας δεν μπορεί να μας δώσει αρκετές πληροφορίες. Αυτό που ξέρουμε ότι κάθε παιδί είχε μια ταυτότητα. Είχε ένα ονοματεπώνυμο, γνωρίζαν ακριβώς πότε μπήκε μέσα σε αυτές τις δομές και σε ποια περιοχή, αν ήταν στην Κόρινθο, αν ήταν στη Σύρο, αν ήταν στην Καβάλα, σε κάποιο άλλο μέρος. Εδώ βλέπετε μια φωτογραφία της Γελσαβέρ Οχαρονιάν, η Ελισάβετ Οχαρονιάν μάλλον, η οποία ήταν ιδιαίτερα τυχερή, όπως και ένα περίπου 40% το ποσοστό των παιδιών από το ορφανοτροφείο της Κορίνθου, γιατί βρέθηκε ένα συγγενικό της μέλος, συγκεκριμένη περίπτωση ήταν στο Κάιρο της Αιγύπτου, που το 1925, όπως βλέπετε, εδώ υπάρχει το date of discharge, το 1925, ταξίδεψε και συνάντησε τους δικούς της και έφυγε από τις δομές. Άρα για όλα τα παιδιά που μπορούσε η Nearest Relief να βρει συγγενείς εκείνους που θα τα αποδεχόντουσαν, τα διοχέτευε. Τα υπόλοιπα φτάνουν σε μια ηλικία και μετά απορροφούνταν είτε από την τοπική κοινωνία ή παρέμειναν κοντά στις δομές της Nearest Relief, ήταν αρκετά μεγάλες και εργάζονταν για αυτή. Και για να δείξουμε ότι περίπου ένα 10% αυτών των ορφανών της Κορίνθου ήταν ελληνικής καταγωγής, όπως εδώ η περίπτωση της Ευγενίας Μιχαηλίδου, δεν ήταν μόνο παιδιά από την Αρμενία, αλλά ο κύριος όγκος, το 90% αυτών των παιδιών ήταν από την Αρμενία, δεν ήταν ελληνόπουλα. Καθώς πλησιάζουμε προς το 1926, που είναι και ο χρόνος που θα κλείσει αυτή η δομή, λαμβάνουμε περισσότερα άρθρα με το έργο που επιτελείται. Γνωστό είναι τα άρθρα του Μιχάλη Λοβάου, το ελεύθερο βήμα, Κόρινθος και Αμερικάνικη ανθρωπιστική περίθαλψη, κυρίως γιατί μας δίνει και ένα σκιαγράφημα της ψυχοσύνθεσης ενός Κούσμαν και κάποια λοιπά στοιχεία για το χαρακτήρα και τη ζωή της. Μάλιστα, ο Λοβάς αναφέρεται για την τεράστια συλλογή από υφαντά και χαλιά που έχει φέρει μαζί της από την Τουρκία, καθώς και τον αγαπημένο του σκύλο. Και τα δύο αυτά τα βλέπουμε σε μια φωτογραφία από την Κόρινθο που έχει διασωθεί από εκείνη την εποχή. Οι New York Times ξαφνικά αποκτούν ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την Κόρινθο, αναδεικνύουν το πρόβλημα του προσφυγικού αλλά και τα ορφανά, αλλά πώς αυτό λειτουργεί θετικά στο τέλος για όλη την κοινωνία, που βρίσκεται πλέον λίγα χρόνια μετά την καταστροφή σε ακμή του 1926, και όταν η Κούσμαν φτάνει στο απόγειο της καριέρας της, έχοντας αποδεχτεί όλων των τίτλων και τα βραβεία από την ελληνική κυβέρνηση, από την τουρκική κυβέρνηση, τη γαλλική, τη βρετανική, από το Πατριαρχείο, ακόμα και από την Καθολική Εκκλησία και το Βατικανό, σιγά σιγά καταλαβαίνει ότι φτάνει προς το τέλος της, το ανθρωπιστικό της έργο, με ένα άρθρο στο επίσημο περιοδικό της Nearest Relief θα δώσει το δικό της αποχαιρετισμό το Σεπτέμβριο του 1926. 2 μήνες αργότερα το ορφανοτροφείο στην Κόρινθο θα κλείσει,
όσα παιδιά περίπου 700 έχουν παραμείνει μέσα στο ορφανοτροφείο, θα διοικητευτούν στο ορφανοτροφείο της Ήλιου. Η ίδια για τα επόμενα χρόνια θα αποσυρθεί στο αγρόκτημά της στους Αγίους Θεοδόρους και περιοδικά θα γράφει σε τοπική εφημερίδα της πόλης στην οποία μεγάλωσε, από το σπίτι της που το ονομάζει Βίλα Σίδιου, δηλαδή Βίλα Παραθαλάσσια Θέα. Εδώ βλέπετε ένα άρθρο του 1928. Θα έρθει για λίγο στη δημοσιότητα πάλι τον Απρίλιο του 1928 με τους καταστροφικούς σεισμούς της Κορίνθου. Εδώ βλέπετε, δεν φαίνεται πολύ, είναι κάποια βρετανικά και γαλλικά πλοία έξω από το λιμάνι της Κορίνθου, τις σκηνές ακριβώς κάτω από τους στρατώνες. Η Κούσμαν θα επιστρέψει να παράσχει νοσηλευτικό έργο, αλλά μαζί της και περίπου 20 ορφανά, τα οποία θα κατασκευάσουν σε διάστημα μιας εβδομάδας, εξειδικοί κάτι θαύματα, μια πρόχειρη νοσοκομιακή δομή. Και αυτό το βλέπετε εδώ σε υπέροχα στάδια, είναι ακριβώς αυτό το κτίριο που φαίνεται εδώ στη μέση της φωτογραφίας. Αυτό έγινε ακριβώς για το σκοπό περίθαλψης Κορινθίων που είχαν τραυματιστεί εκείνη την περίοδο. Πάνω από 2.000 Κορίνθιοι πέρασαν από αυτό το πρόχειρο νοσοκομείο και νοσηλεύτηκαν από νοσοκόμες του Ερυθρού Σταυρού και την Κούσμα. Τελειώνοντας, να πω ότι γνωρίζουμε όλοι ότι προς το τέλος η Κούσμα αποφάσισε να κάνει ένα ταξίδι στα τέλη του 1930, να βρεθεί κοντά σε ανθρώπους που είχε γνωρίσει πολλά χρόνια πριν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, αλλά και πολλά από τα ορφανά της Κορίνθου μετέβησαν στην Αλεξάνδρεια και στο Κάιρο. Γύρω στα 1000 από αυτά βρέθηκαν στην ευρύτερη περιοχή της Αιγύπτου. Από πληροφορίες που έχουμε από άκρα της εποχής, γνωρίζουμε τις τελευταίες μέρες της Κούσμαν, έχουμε πολύ συγκεκριμένες πληροφορίες για την τελευταία μέρα, πώς πέθανε τελικά και ποιοι άνθρωποι βρισκόντουσαν δίπλα. Μάλιστα, κατά την κηδεία της έπαιξε πένθυμα εμβατήρια η πάρμεδα του ορφανοτροφείου της Κορίνθου. Η κηδεία της έγινε στο Αμερικάνικο Ορφανοτροφείο στο Κάιρο της Αιγύπτου, και εδώ είναι μια τελευταία επιτήλιο στήλη με προβλήματα στις ημερομηνίες τόσο ίσως γέννησης όσο και θανάτου. 31 Δεκεμβρίου του 1930 είναι η ημερομηνία θανάτου, ακριβώς η ημερομηνία θανάτου της Κούσμα. Ο William T. Ellis, ο οποίος συνάντησε πάρα πολλές φορές την Έμα Κούσμα, ήταν ένας ιεροκήρυκας, αλλά έγραφε συχνά ως αυτογράφος στην μεγαλύτερη χριστιανική προτεσταντική εφημερίδα της εποχής και σήμερα, ίσως Christian Science Monitor, στο επικίνδυνο άρθρο του θα πει στο τέλος, στον κατακρίνη. Ευελπιστούμε ότι κάποιος ευσυνείδητος ερευνητής θα μελετήσει τη ζωή της Έμα Κούσμα και θα εκδώσει τη βιογραφία της, η οποία θα αποκαλύψει και θα διαφυλάξει στον χρόνο τα θαυμαστά αυτής έργα, αλλά και θα προσθέσει συνάμα και ένα μικρό αλλά σημαντικό κομμάτι της αμερικανικής ιστορίας. Ίσως θα πρέπει να προσθέσουμε εδώ ότι θα προσθέσει και ένα σημαντικό κομμάτι της ιστορίας της πόλης της Κορίνθου. Σας ευχαριστώ πολύ.